Ανέβα, θα σε κρατάω, εγώ θα σε πείσω. Το φόρτο έχει πλάι της εξατμίσεως. Να κάνεις λίγο πιο έτσι, να ανέβει και το παιδάκι να βλέπει. Ανέβα να βλέπει και είπα να βλέπει. Της επιλευθείας εδώ τη στροφή, δεν έστειψε καθόλου, δεν ξέρω γιατί, δεν ξέρω αν είναι και απεθέμονο το αυτοκίνητο. Η βαθμολογία είναι 10-0 λοιπόν υπέρ του ήλιου σε αυτή τη μάχη. Περιμένουμε να δούμε τι γίνεται.